Ευχαριστώ κύριε Καρασμάνη και θα συνεχίσουμε με τον κύριο Δερμιτζάκη. Στη συνέχεια είναι ο κύριος Τσακαλώτος και μετά η κυρία Πατριανάκου. Κύριε Δερμιτζάκη. Ευχαριστώ πολύ κύριε Πρόεδρε. Ήθελα να ρωτήσω κύριε Προδρόπουλο και εγώ με τη σειρά μου πώς διασφαλίζεται εκ μέρους των τραπεζών παρόλη τη διαδικασία της ανακεφαλοποίησης και τη γενναία χρηματοδότησή τους από το ελληνικό κράτος, δηλαδή από τις θυσίες του λαού μας, η αναγκαία διοχέτευση κεφαλαίων στην αγορά, ιδιαίτερα στους μικρομεσαίους και στον πρωτογενή τομέα, που νομίζω ότι εκεί πρέπει να στηρίξουμε την ανασυγκρότηση, την παραγωγική και την ανάκαμψη. Και ακόμα, γιατί ενώ η Ευρωπαϊκή Τράπεζα μειώνει τα επιτόκια, αυτή η μείωση δεν έχει διοχετευτεί τουλάχιστον μέχρι τώρα στα δάνεια των Ελλήνων, αλλά απέναντίας αντιμετωπίζουν εχθρότητα κυρίως από τις συστημικές τράπεζες για το παραμικρό δάνειο, παραδείγματος χάρη, ακόμη και 10.000 ευρώ και λιγότερο, να ζητούν αυτές οι τράπεζες υποθήκες. Και μάλιστα ήθελα να ρωτήσω επί τη ευκαιρία γιατί δεν συμπεριλάβατε τελικά στην ανακεφαλοποίηση τις συνεταιριστικές τράπεζες, οι οποίες έχουν παίξει ένα σημαντικό ρόλο στην ανάπτυξη, την οικονομική ανάπτυξη των τοπικών κοινωνιών. Καμιά φορά όχι μόνο στην οικονομική ανάπτυξη, αλλά και ευρύτερα στην πολιτιστική και στη γενικότερη ανάπτυξη των περιοχών αυτών. Ήθελα να ρωτήσω ακόμα ποια είναι η θέση σας και η θέση της Τράπεζας της Ελλάδος στον επικείμενο καταιγισμό των πληστηριασμών που είναι στα σχέδια της κυβέρνησης, η οποία βεβαίως ακολουθεί πιστά τις επιταγές της Τρόικα. Δεν πρέπει να ξεχνάμε, σε αυτό το σημείο θέλω να τονίσω, κάποιες δηλώσεις της κυρίας Μέρκελ, όταν δήλωνε ότι οι Έλληνες διαθέτουν μεγάλη ακίνητη περιουσία. Άρα, οι περιουσίες των Ελλήνων, και οι αγροτικές και οι αστικές, είναι στο στόχαστρο των δανειστών μας. Προτίθεται η Τράπεζα της Ελλάδος να προστατεύσει αυτές τις περιουσίες και λαμβάνει η Τράπεζα Ελλάδος ότι εδώ δεν έχουμε να κάνουμε μόνο με αριθμούς, αλλά έχουμε να κάνουμε με ανθρώπους και με ένα τεράστιο συναισθηματικό δέσιμο των Ελλήνων με αυτές τις περιουσίες και ιδιαίτερα με τις κατοικίες τους. Κύριε Διοικητά, χρησιμοποιήσατε τον όρο αποκλιμάκωση της ανεργίας από το 2014. Βέβαια, δεν μας είπατε σε τι ποσοστό θα γίνει αυτή η αποκλιμάκωση και, εν πάση περιπτώσει, πού στηρίζετε αυτή την αισιόδοξη πρόβλεψή σας από τη στιγμή που οι επιχειρήσεις συνεχίζουν να κλείνουν η μία μετά την άλλη και αυτές που υπάρχουν ακόμα συνεχώς συρρυκνώνονται. Μάλιστα, στο δημόσιο τομέα επίκυνται μαζικές απολύσεις, όπως έγινε χθες με την πραξικοπηματική πράξη νομοθετικού περιεχομένου στην περίπτωση της ΤΕΡ, όπου στέλνονται σε ανθρωποθυσία 2.650 εργαζόμενοι. Τελειώνοντας, θέλω να ρωτήσω, εάν έχετε κάποιο παράδειγμα στον παγκόσμιο χάρτη μιας χώρας, έστω μιας χώρας, η οποία ανάκαμψε, η οποία αναπτύχθηκε μέσα από προγράμματα λιτότητας, ύφεσης και υποβάθμισης της αγοραστικής δύναμης των κατοίκων της. Πέστε μας μια τέτοια χώρα όπου υπήρχε μια τέτοια μορφή ανάπτυξης. Και γιατί ενώ οι μεγαλύτεροι οικονομολόγοι τονίζουν ότι η πολιτική αυτή είναι αδιέξοδη και αυτό αποδείχθηκε και αποδεικνύεται περίτρανα στην Ελλάδα, το ομολόγησε και το ίδιο το Δούνου του, εσείς, εννοώ εσείς σαν Τράπεζα Ελλάδος, διότι ακολουθείτε την ίδια πολιτική και συνεχίζετε το ίδιο λάθος. Και θέλω να ρωτήσω ένα τελευταίο, εάν εσείς ως διοικητής της Τράπεζας Ελλάδος, που συμμετέχετε στο Συμβούλιο της Κεντρικής Ευρωπαϊκής Τράπεζας, εάν μεταφέρετε αυτές τις αγωνίες και αυτές τις θέσεις, εν πάση περιπτώσει, την πραγματική τραγική εικόνα που περνάει η χώρα μας. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Τσακαλώτο, έχετε το λόγο. Θα είμαι σύντομος, γιατί τα πιο πολλά νομίζω έχουν υποθεί. Ήθελα να σας ρωτήσω πρώτα, αν στη διάρκεια είτε στις σπουδές σας ή ως πανεπιστημιακός είχατε ποτέ κάποια εντρυφή με τον Καρλ Πόπερ και τη θεωρία του ότι για μια θεωρία να είναι επιστημονική πρέπει να είναι διαψεύσιμη. Διαψεύσιμη εν δυνάμει. Έρχεστε, μας λέτε ότι καλά πάει και εκεί που δεν πάει καλά το μνημόνιο είναι ότι δεν εφαρμόστηκε.
και θα ήθελα να ξέρω τι διαψευσιμότητα υπάρχει. Δηλαδή, τώρα τι μας λέτε, τώρα εφαρμόζεται καλά. Δηλαδή, του χρόνου θα μπορέσετε πάλι να έρθετε, αν δεν πάνε καλά τα πράγματα, και να μας πείτε ότι δεν φταίει το μνημόνιο και η κατεύθυνση, αλλά φταίει η εφαρμογή. Γιατί από ό,τι εγώ καταλαβαίνω, η προσέγγιση σας δεν έχει καμιά διαψευσιμότητα. Το λέω αυτό και με σχέση με το δεύτερο,